Μπράβο, μπράβο, πολύ ωραία. Κάστα, τα επόμενα πιασίματα είναι μεγάλα, κάστα. Μπράβο. Μπράβο, Φάνη. Έχεις δύναμη. Το ξέρω. Ότι έχω δύναμη έχω. Και τα νύχια μου επέζησαν, ευτυχώς. Είσαι δυνατός. Ήπια γάλα σήμερα πολύ. Επόμενη μεγάλη. Το μπουκά. Μάνα το πόδι σου τώρα, μην τα αφήνεις κάτω στο κενό. Μπράβο. Πιάσε πάνω το πράσινο με το χέρι. Το πράσινο πιάσε. Έλα. Πάλι το πράσινο πιάσε. Εκεί και το πράσινο. Μπράβο. Άντε πάτα το. Το προπονητή σου άκουα. Ωραία. Έχεις δώσει με το πόδι. Πολύ ωραία. Μπράβο, Θεμού. Έλα, ό,τι δύναμη σου. Α, αυτός είσαι. Μπράβο. Τέλειος, τέλειος. Πάμε λίγο ακόμα. Έλα λίγο ακόμα. Έλα, σπάσει το ρεκόρ σου. Και το πράσινο το άλλο έτσι. Άστα και δες τώρα. Μπράβο. Λοιπόν, κάνε αυτό που είπαμε. Πίεσε το κορμί σου προς τα πίσω. Πίσω την πλάτη. Μην φοβάσαι, την πλάτη πίσω και σιγά σιγά θα έρθεις. Κάνει γωνία με το σώμα σου. Κάνει γωνία. Ναι, και τα πόδια θα έρθουνε. Ίση ώρα τα πόδια. Συντομένα τα πόδια. Τεντωμένα τα πόδια. Τέλος. Ξύλα τα πόδια. Μπράβο, έτσι. Αυτός είσαι. Έλα, μπράβο. Τεντώνετε τα πόδια. Ξανά μην τα παίρνεις μακριά, έτσι. Μπράβο. Μπράβο. Εντάξει, καλύτερα από πριν. Αραχνούλα μου εκεί, αραχνούλα μου. Μπράβο, μπράβο. Είδες το και το άλλο, μπράβο. Για αύριο, εδώ με τον άνθρωπο. Εντυπώσεις. Στείλε μήνυμα στη μαμά και στο Σωτήρι. Συνέντευξη εδώ πέρα. Πέρα, πέρα, Spider-Man. Τέλειος. Μεγάλα, είσαι έτοιμος για να πηδάς στα κτίρια. Το ξέρω. Πώς το λένε αυτό το παιχνίδι του Φερεντίνου? Το... Πορμπουαγιά. αυτό. Το έχω σε παιχνίδι, σε τραπέζι. Εκεί θα πάμε. Με το Χρήστο Φερεντίνο. Ναι, ναι, να μας τραβολογάτε και εμάς.